Ο Γιώργος Χατζημιχάλης είναι φίλος, αγαπητός, εδώ και πάνω από μισό αιώνα. Επομένως, ακόμα και οι σκέψεις που μπορώ να κάνω για τη ζωγραφική είναι απολύτως ζυμωμένες με τη δική του προσωπικότητα, η οποία άλλωστε έχει παίξει τεράστιο ρόλο στη δική μου τη ζωή. Μπορώ να πω ότι τα περισσότερα πράγματα που έχω καταφέρει να σκεφτώ για αυτή την υπέροχη τέχνη την οποία ασκεί έχουν σχέση με τον ίδιο και τη δουλειά που κάνει, την οποία παρακολουθώ πάρα πολλά χρόνια. Είχαμε την τύχη να συνεργαστούμε αρκετές φορές όταν ήμουν ακόμη στο Μορφωτικό Ίδρυμα της Εθνικής Τράπεζας. Οργανώσαμε μαζί δύο σπουδαίες εκθέσεις, μία αφιέρωμα στον Ασαντούρ Μπαχαριάν και μία άλλη στον Ανδρέα Βουρλούμη, και οι δύο αποτελούσαν και για τον Γιώργο και για μένα μία πραγματική περιπέτεια σκέψης, ευαισθησίας και φυσικά ιστορικής μνήμης. Πράγμα το οποίο μας φέρνει στο κύριο θέμα μας, που είναι η ζωγραφική του σε σχέση με την προσωπικότητά του και την ιστορική μνήμη. Μία από τις εκθέσεις που κάναμε στο ΜΙΕΣ ήταν δική του. Ήταν μία έκθεση βασισμένη στο δρόμο του Ανδρέα Εμπειρίκου. Επομένως, υπήρχε ένας αφηγηματικός καμβάς πάνω στον οποίο στήθηκε ένα σύνθετο έργο με εικόνες, ένα πραγματικά υπέροχο έργο, το οποίο παρακολουθεί χωρίς να εικονογραφεί την αφήγηση του δρόμου. Και νομίζω ότι αν μπορούσα να σκεφτώ μέσα από αυτή την μικρή αφορμή αυτού του έργου όλο το έργο του Γιώργου Χατζημιχάλη, θα σας έλεγα ότι βλέπω συνεχώς μία πάρα πολύ σημαντική προσπάθεια να επανεγγραφεί η ιστορία και η περιπέτεια της ζωγραφικής, κυρίως η περιπέτεια της ζωγραφικής, η ανάγκη της ζωγραφικής, το θαύμα της ζωγραφικής να επανεγγραφεί στη σύγχρονη κοινωνία με σύγχρονους όρους. Ο αγώνας είναι δύσκολος, είναι πολλές φορές άνισος. Ξέρουμε τι δρόμους έχει πάρει και η ζωγραφική και η σκέψη μας για την ιστορία. Και εδώ έχουμε μια ζωγραφική η οποία δεν παρακολουθεί το μονοπάτι που θα λέγαμε της προσωπικής έκφρασης, μολονότι αναμφίβολα αφομοιώνονται σε αυτά τα έργα προσωπικές εμπειρίες, προσωπικά βιώματα, πως είναι δυνατόν να γίνει αλλιώς άλλωστε. Δεν είναι ούτε αυτό που θα λέγαμε η εύκολη καταγγελτική πολιτική τέχνη. Όχι διότι ο Χατζημιχάλης είναι εναντίον της πολιτικής τέχνης, αλλά ότι δεν βρίσκεται αυτή τη στιγμή εύκολα μία έκφραση στην τέχνη ευθέως πολιτική, η οποία να μην φαλκιδεύει στην πραγματικότητα ή να μην, τολμώ να πω τη λέξη, ευτελίζει το αντικείμενό της. Επομένως έχουμε μία τέχνη η οποία αναζητεί συγχρόνως, χρησιμοποιώ μία φράση του Σολομού, και το κοινό και το κύριο. Και αυτό που ανήκει σε όλους μας, αλλά και το κύριο, εννοεί ο Σολομός στα ιταλικά πρόπριο, αυτό που είναι το ιδιαίτερο του καθενός, αυτό που προσιδιάζει τον καθένα άνθρωπο, και αυτά τα δύο μαζί αναχωνεύονται σε μία ζωγραφική η οποία έχει πάντοτε ένα υπόβαθρο είτε ιστορικό, πραγματικά ιστορικό, είτε αφηγηματικό. Δηλαδή είναι μια ζωγραφική που θέλει να μιλήσει για αυτόν τον κόσμο, αλλά με τα υλικά της προσωπικής ευαισθησίας, κατανόησης και τέχνης ενός ανθρώπου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο εγχείρημα, είναι ένα εγχείρημα που ξαναφέρνει για μένα τη ζωγραφική τέχνη σε αυτό που την κάνει δυνατή, δηλαδή την ικανότητά της να μιλάει για τον κόσμο, χρησιμοποιώντας όλα τα μέσα που μπορεί να χρησιμοποιήσει.